Γράφει. Ελπίζω να γράφει. Γεια σας. Είμαι ο... Κάτης. Δεν θα σας πω τι είναι αυτό το όνομα. Αλλά θέλω να σας πω ένα πράγμα. Είμαι κούκλος. Είμαι. Κοίτα με στα μάτια. Κάτι υπάρχει λάθος. Η φωνή μου ήταν έτσι. Τώρα είναι καθαρή. Σταμάτα. Είναι ο φρούρος. Κατάλαβες. Κοίτα με στα μάτια. Κοίτα κάτω. Εμένα κοίτα. Κανείς ζέστη σήμερα. Ή μου φαίνεται. Νομίζω μου φαίνεται. Περώνει. Και θέλω να πω κάτι σε αυτούς τους αχάριους. Θέλω να πω ότι ποτέ μην κάνετε dislike. Εκτός κι αν ένας έχει κάνει ένα βίντεο που είναι, πώς να το πω, για την κόλαση. Και σας πω ένα πράγμα. Τέλειο. Είναι το σουβλάκι. Το ιερό πράγμα που αποκαλώ εγώ Μάουσερ. Γιατί το αποκαλώ Μάουσερ άραγε? Δεν ξέρω. Θα μάθετε στο επόμενο επεισόδιο του εγώ ανώνυμος με διαφορετική μάσκα. Peace and ειρήνη.